DIY 4. Γεια χαρά σε όλους, είναι το 4ο DIY. Ευχαριστούμε για την αποδοχή σας, για τα email σας, καθώς και για τα σχόλια που μας στέλνετε. Το URL της σελίδας μας είναι www.diy-productions.com. Μπορείτε να συνεχίσετε να μας στέλνετε emails στο info@diy-productions.com. Ωραία, λοιπόν, τέταρτο επεισόδιο επιτέλους εδώ. Καλεσμένος μαζί μας ο εκλεκτός Τάκης. Τάκη Τσάν. Καλώς σας βρήκα. Καταρχάς να πω ένα πράγμα, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πιστεύω ότι έχει όλες τις προδιαγραφές, είναι πολύ καλό. Και μάλιστα θέλω να πω ότι το DIY σου δίνει ιδέες να κάνεις. Οπότε είναι καλό για όλο τον κόσμο. Εντάξει, ραπ, όλοι λίγο πολύ ξέρουμε, πολλές συνεντεύξεις. Γενικότερα με τον κόσμο τα έχεις καλά. Ξέρω όμως ότι ασχολείσαι και με το τατού. Θέλω να μου πεις γι' αυτό λίγο. Το τατού είναι η δουλειά μου. Από αυτό ζεις. Ζω από αυτό. Και γενικά είναι, πώς να σου πω, είναι τρόπος ζωής το τατού. Να σε ρωτήσω πάνω σε αυτό, η λέξη είναι τατού ή τατουάζ? Τα δύο. Τατουάζ είναι στα γαλλικά. Στα ελληνικά είναι δερματοστιξία. Ξεκίνησε από την Ταΐτη βγήκε και λεγόταν Τατάου. Μπράβο. Τατάου, αλλά λένε, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, ότι το βγήκε τατού γιατί έκανε με τα ξυλάκια, ξέρεις. Έκανε τατ, τατ, ου, ξέρεις, τατ, ου, οπότε τατού. Μάλιστα. Καταλαβες. Αυτό δεν έκανε τατάου. Αλλά Προφανώς έκανε και α και ου. κάνανε άου. Τατάου. Τατάου. Μάλιστα. Κάνω Ιαπωνέζικο τατού, εντάξει, και υπάρχουν διάφορα στυλ στο Ιαπωνέζικο. Το αγαπημένο μου είναι του χορηγείου του τρίτου και προς τα εκεί θέλω να είμαι, αλλά ομολογώ ότι έχω, ας πούμε, ασχοληθεί και με στυλ άλλων τατούερ της Ιαπωνίας. Ο Ριγιώση, ο τρίτος, είναι ένας από τους μεγαλύτερους μάστερ, δηλαδή αυθεντία του τατού στον κόσμο. Του Ιαπωνέζικου ή γενικά? Του Ιαπωνέζικου είναι εννοείται. Απλά μιλάμε και για τον υπόλοιπο κόσμο. Αναπνέει τατού ο άνθρωπος, δηλαδή πώς να σου το πω, ρε παιδί μου. Όλο το Ιαπωνέζικο στυλ πια περιτριγυρίζεται γύρω από αυτόν. Και τι κάνει και τι... Τι κάνει, δηλαδή, λέμε- ο τύπος είναι ξέρω εγώ 70 χρονών περίπου, κάτι τέτοιο, 60 κάπως. Και ζωγραφίζει ακόμα, κάνει ακόμα 8 πελάτες την ημέρα. Αυτός εδώ, Πάμε έξω. με χορηγιώσει ο τρίτος. Εν ζωή. Το κανονικό του όνομα είναι Yoshihito Nakano. Yakuza. Λέμε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν παράνομες δραστηριότητες στην Ιαπωνία και είναι οργανωμένο έγκλημα. Ιαπωνική μαφία. Ωραία, αυτό είναι η Yakuza. Τώρα το ότι έχουν τατουάζ αυτοί οι άνθρωποι πάνω τους δεν σημαίνει ότι το ίδιο το τατού είναι εγκληματικό. Άμα τα δεις και όλα τα τατουάζ αυτά πάνω τους, κάνουν, πώς το λένε, αντίθεση. Γιατί είναι τρομερά όμορφες ζωγραφίες, ας πούμε. Και μάλιστα πολλές φορές είναι όλο λουλούδια. Καταλαβαίνεις, δεν σου βγάζει τίποτα επιθετικό. Υπάρχουν βέβαια παραστάσεις, έτσι.
παραστάσεις και παραστάσεις. Υπάρχουν παραστάσεις, ας πούμε, που άμα τις δεις, ξέρω εγώ, λίγο φοβάσαι. Δεν είναι απλά, ρε παιδί μου, ένα μάτσο ότι πάντες με τα τουάζ, ξέρω εγώ, ότι τους έρθει. Πάνε και τα κάνει, ξέρει αυτός που τα χτυπάει τι θα πάρεις. Δεν το βλέπεις, ξέρω εγώ, παρακαλώ, ξέρω εγώ, ένα κάτι, ξέρω εγώ εδώ. Έχει κανονίσει ο άλλος για σένα τι θα πάρεις. Μην την ψάξεις, πήγαινε και κάτω. Οπότε ο άλλος ξέρει το νόημα έχει δει για ποιο λόγο πρέπει να το έχεις. Έχει δει τη δουλειά, κατάλαβες, και ξέρει γιατί πάει να το κάνει. Το θέλει πάνω από όλα. Δηλαδή το σκοπό. Τώρα στην Ελλάδα, ας πούμε, εγώ έχω πελάτες που κάνουν έτσι ολόσωμο και είναι αφιερωμένοι σε αυτό. Καταλαβαίνεις, αλλά δεν είναι γιακούζα οι άνθρωποι, είναι Ελληνόπουλα. Τα παιδιά, καταλαβαίνεις, που έχουν, δεν ξέρω, τρελαθεί και αυτοί και σαν εμένα και θέλουν και αυτοί τα τουάζ. Όπως τρελαθήκαν και οι Ιάπωνες δηλαδή με το Σε αυτή την περίπτωση, αυτός που παίρνει Ιαπωνέζικο ποτάκι, το αφήνει ένα λευκό πάνω σου, ας πούμε. Όχι πάντα. Έχει τύχει. Τα αφήνουν εν λευκό, αλλά και εγώ δεν το θέλω τελείως εν Θες λευκό. ένα feedback. Θέλω μια ιδέα, κάτι. Ότι θα είναι ή αυτό. Σαν να λέμε θέλω μια τίγρη πάνω σε ένα καταράκτη, ας πούμε. Θέλω, ναι, και όλο αυτό, ας πούμε, στην πλάτη σου, ξέρω εγώ. Ολόκληρη την πλάτη, ας πούμε. Ναι. Βέβαια, πολλές φορές μου ζητάνε σχέδια, ξέρεις, να τους κάνω κάτι που πρέπει να γίνει πολύ μεγάλο. Μου το ζητάνε να τους το κάνω μικρό, δεν μπορώ να το κάνω. Αν θες μικρό, υπάρχουν άλλα σχεδιάκια ιαπωνέζικα για μικρό. Καταλαβες. Λες τώρα την παράσταση σου, Ναι, δηλαδή, δεν χωράει, δεν είναι. μην κοιτάς, ας πούμε, μια παράσταση να την κάνεις, ξέρω εγώ, τόση με 2 άτομα μέσα που δεν θα φαίνεται τίποτα. Δηλαδή θα σε βλέπει ο άλλος, ξέρω εγώ, στα 5 μέτρα και θα φαίνεται, ξέρω εγώ, η πλάτη σου σαν ένα μελανό πράγμα στην πλάτη σου, ξέρω εγώ. Βέβαια, ξέρεις, καμιά φορά, ρε παιδί μου, μάλιστα έναν άνθρωπο με τατουάζ στον δρόμο ή ξέρω εγώ σε ένα λεωφορείο, σε ένα τρένο και να με φοβηθείς, ρε φίλε. Μόνο και μόνο επειδή έχει τατουάζ μόνο. Ναι, γιατί δεν Και μάλιστα, κοίτα να δεις τώρα τι γίνεται. Πρέπει ο κόσμος να μάθει να ξεχωρίζει το καλλιτεχνικό τατουάζ από το τατουάζ φυλακής, ας πούμε. Δηλαδή, το άτεχνο. δεν είναι, το είπα λάθος και εγώ, δεν είναι της φυλακής ακριβώς, απλά και στη φυλακή έτσι γίνονται. Με τρόπο πατεντίστικα, ρε παιδί μου, ξέρεις, αρπακολίστικα και βγαίνει, ξέρω εγώ, χάλια το αποτέλεσμα. Εντάξει, έχουν και αυτά ένα στυλ, καταλάβες, είναι ένα στυλ, αλλά αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου, άμα το δεις, είναι λίγο αντιαισθητικό μερικές φορές, βγάζουμε μια αλητία. Αυτό το τατού είναι, ρε φίλε, εντάξει, να το φοβηθείς με το δίκαιο σου. Τώρα, ένα καλλιτεχνικό τατού όμως, είναι όμορφο πάνω στο τέλος. Κατάλαβες, και έχει μια ωραία εικόνα. Γιατί να το φοβηθείς, να κάτσεις να το χαζέψεις. Είναι το καινούργιο, το θέμα του φοβόμαστε κάτι Ή, καινούργιο. ας πούμε, όταν βγαίνω εγώ στον δρόμο, γιατί εγώ κυκλοφορώ, ας πούμε, με συγκοινωνίες. Και βλέπω ότι με κοιτάνε, οι περισσότεροι δεν με κοιτάνε επειδή, ξέρεις, άμα τους έβγαζα κάτι κακό, θα γυρνάγαν απ' την άλλη. Κοιτάνε γιατί θέλουν να δούμε και τι είναι. Δεν φτάνει μόνο που κοιτάνε, θέλουν να δουν και τι είναι.